Το παλιό νοσοκομείο στον Αμίαντο βρίσκεται στην ορεινή περιοχή του Τρόδους και συνδέεται άμεσα με τα μεταλλεία αμίαντου που λειτουργούσαν εκεί για δεκαετίες. Αρχές του 1900 ξεκινάει η εντατική εξόρυξη αμίαντου στην περιοχή του Τρόδους, κάτι που μια 20ετία μετά δημιούργησε την ανάγκη για νοσοκομείο κοντά στο μεταλλείο για να παρέχει περίθαλψη, πρώτες βοήθειες και νοσηλεία για αναπνευστικά προβλήματα στους εργάτες και τις οικογένειές τους. Τη δεκαετία του 60 άρχισαν να δημοσιεύονται παγκόσμια μελέτες που σύνδεαν τον αμίαντο με καρκίνο και πολλά αναπνευστικά θέματα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα η εξόρυξη να λιγοστεύει και η κοινότητα να μειώνεται. Μέχρι το 1988 το μεταλλείο κλείνει οριστικά και το νοσοκομείο πάβει να λειτουργεί. Από τότε μέχρι και σήμερα παραμένει ερειπωμένο και χαμένο στο χρόνο, με πολλές ιστορίες και μαρτυρίες για ενέργειες και στοιχιά. Μια από τις πιο συχνές είναι για μια νοσοκόμα που πέθανε εκεί γύρω στο 1953, αφού φρόντιζε για χρόνια ασθενείς χωρίς να προσέχει ιδιαίτερα. Λένε πως κάποτε ακούγονται τα βήματά της στους διαδρόμους ή σκιές στα παράθυρα. Όπως και να έχει, εμείς βρεθήκαμε στο εγκαταλελειμμένο νοσοκομείο του Αμίαντου για 2 νύχτες για να δούμε με τα μάτια μας τι όντως συμβαίνει. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε μια από τις πιο καθηλωτικές ερευνές που θεωρώ ότι θα έχουμε στο κανάλι μας. Σήμερα βρισκόμαστε στο νοσοκομείο του Αμίαντου, το οποίο πλέον είναι εγκαταλελειμμένο. Εγκαταλελειμμένο από τη δεκαετία του 80, βρίσκεται σχετικά μέσα σε δάσος. Κάτι που να δείτε σε αυτή την έρευνα είναι να φορούμε μάσκες, γιατί το κτίριο είναι φτιαγμένο με αμίαντο. Ο αμίαντος είναι επικίνδυνο να τον αναπνέεις. Ο λόγος που χτίστηκε το νοσοκομείο ήταν γιατί κάποιοι άνθρωποι αναπνέαν τον αμίαντο. Οπότε θα μπούμε μέσα με μάσκες. Εντάξει, νοσοκομείο, να σας το δείξουμε κιόλας. Φαντάζεστε τι ιστορία αν έχει το κτίριο, σε τι πόνο είχε μέσα παλιά. Και να προσθέσω ότι το κτίριο είναι τεράστιο. Ναι. Από ό,τι είδατε και στα πλάνα του intro, είναι πάρα πολλά μεγάλο. Οπότε πάμε να το δούμε, πάμε να κάνουμε την έρευνα μας. Παιδιά, το κτίριο φαίνεται πόσο τεράστιο είναι. Αλλά όπως είδατε και στο intro, είναι αρκετά μεγάλο. Πάμε να μπούμε μέσα. Λοιπόν, δαμέ θεωρώ ότι είναι ένας από τους πιο τρομακτικούς χώρους που υπάρχει μέσα στο νοσοκομείο. Πολύ θαλάμι. Υπάρχει ένα μοτίβο με τα πράγματα που ζωγραφίζω στην μέση κάθε δωματίου. Στα εγκαταλελειμμένο. Τούτο δεν ξέρω τι συμβολίζει, αλλά κάτι είναι. Λοιπόν, πήγαινε το Ρόντζονας να πιάσει το EMF. Περιμένουμε το με τον Μιχάλη. Τι έχεις να πει για χώρο μέχρι τώρα? Προς το παρόν έχουμε μεγάλες προσδοκίες.
Αλλά τώρα να δούμε τι θα δείξει η πορεία. Αυτός ο διάδρομος. Είπα ακριβώς το άλλο για άλλες αίθουσες. Αλλά είναι όλα καταλημμένα από το 80. Βασικά εγκαταλείφθηκε όταν σταματήσαν να κάνουν εξορύχηση, το αμίαντο. Γιατί το νοσοκομείο είναι για τους εργάτες παραπάνω. Αυτό. What? Δεν έχω κινητό πάνω μου καν. Πού το μισά. Σταμάτησε εδώ. Κάτι πέρασε ρε βάβα. Oh my god. Ωραία. Ας το πω πότε. Νομίζω τώρα με το πρώτο δωμάτιο που να στήσουμε κάτι. Παράξενο. Είναι πολύ. Αλλά ναι, πάρα πολλά χρόνια καταλαβαίνω. Θα κάνει πολύ. Δεν ξέρω τι είναι. Τα χέρια ζαμέ. Να είσαι μέσα σε εγκαταλειμμένο νοσοκομείο και να δεις υπόγεια. Όντως. Πω. Χωράει τα μπάνια λογικά. Δεν ξέρω αν ήταν μόνο. Έχω την εντύπωση ότι παίζει να ήταν και σαν το νεκροδομείο. Με έτσι πόρτες, αλλά δεν ξέρω. Μαντέψτε τι έχουμε μαζί μας. Με ρέμφο. Εντάξει, το πίσω να με χτυπά. Νομίζω να στήσουμε το REM-pod μες στην το δωμάτιο για τώρα. Να συνεχίσουμε να εξερευνούμε τον χώρο με το EMF. Βάλουμε και μια static camera και θα δούμε. Ναι, καλό. Πάμε να στήσουμε το REM-pod. Ναι. Πιάμε. Παιδιά, το REM-pod
Δεν επηρεάζεται ούτε από αέρα, ούτε από φως. Μόνο να το πλησιάσεις και πάμε. Που όποια πλευρά. Οπότε στο δωμάτιο που είχαμε την ένδειξη με το EMF αφήνουμε το REM pod. Πάμε παρακάτω, να βάλουμε την trail απέναντι να γράφει το μέρος. Και πάμε παρακάτω να δούμε. Φτιάχνω. Να σημειώσω επίσης ότι εδώ το κτίριο ακούγονται ήχοι, επειδή είναι παγιό βέβαια. Ναι. Πώς στήσιμο στο διάδρομο. Ναι, να στήσουμε στο διάδρομο τον μεγάλο. Από εκεί. Στο μεγάλο. Ναι, καλή ιδέα. Πώς είναι και στήσιμο στο τέρμα και να προς τα μέσα. Και εδώ γίνεται, και πολλά γίνεται το ίδιο, με την πόρτα με το κυκλικό του γραφείο. Ό,τι κλιμάτι. Λοιπόν, παιδιά, βάλαμε την Night Vision να γράφει. Ωραία. Να πάμε στην τέρμα από την πλευρά. Εσύ. Ναι, γράφει πως έχουμε πόρτα και το παράγει. Και ένα κοζί. Τι? Έχεις κίνητο μέσα και δεις σου. Αυτό με το κάνει σου. Νομίζω ότι είναι πολλά. Όχι, έχω κινητό, δεν το άκουσα. Ωραία, γίνεται. Το κινητό μου είναι εδώ. Ήταν πολύ παράξενο, ρε, πήγαινε στο walk-in. Και τώρα είναι το τηλέφωνο. Άρεσε. Χάνει και λεπτό μου, είναι παράξενα. Ναι, το έμπαινες μου πάλι. Άρεσε. Είναι Γερμανία. Η Panasonic να γράφει. Τώρα δεν ξέρω πού να την βάλω όμως. Δεν ξέρω κρατώ πάνω μου. Ναι. Να γράφει μόνο της. Σκεφτήκα να γράφει μόνο της. Αν που βάλεις μαζί μου τρόπο να γράφει. Τι για Ghost Hunter σε λάθος δεκαετία. Τέλεια. Τι να κάνουμε τώρα? Πρέπει να εξερευνήσουμε την πολύ πλευρά. Παιδιά, το μέρος, από ό,τι κατάλαβα, χωρισμένο σε 4 πτέρυγες. Τώρα να πάμε να εξερευνήσουμε την πτέρυγα από εκεί που είναι ο διάδρομος, να έρθουμε πίσω στο κυκλικό δωμάτιο και να κάνουμε spirit box είτε από εκεί, είτε τέρμα το διάδρομο από εδώ. Ένα στη μέση σας. Κάποιος μπροστά, εγώ στη μέση. Θα με πάλι με το γέμιο μπροστά. Τι είναι? Θάσος μες στη νύχτα. Και όλα αυτή η διάρκεια τώρα. Ναι, νομίζω ήταν βοηθητικά το νοσοκομείο. Ή ήταν το κτίριο που κοιμάτουν το προσωπικό. Οι γιατροί και οι νοσοκομείς. Nice. Στο έχουμε 10 σημείους.
Τόσο τείχος είναι. Ναι. Ξαναπάμε. Όχι. Oh my god, οπότε χτυπάω. Προσέχετε που πατάτε. Ναι. Ξαναπάμε. Όχι. Oh my god, οπότε χτυπά και αν είμαι ένα πράγμα. Επειδή εσύ το έφτιαξες, ξέρουμε πώς δουλεύει. Σημαίνει κάτι, δεν το έπαιξε να. Κάνω λίγο ρέμπλα, δεν το πλησιάσεις, Ναι. δεν θα χτυπήσει ποτέ. Και το καλό είναι ότι έχουμε την trail κάμερα ευτυχώς και ξέρουμε ότι άμα έχει κάτι να το δούμε. Ναι. Ή άμα έχει κάτι που φαίνεται στη κάμερα. Ναι, Ναι. ακριβώς. Γιατί μπορεί να το πλησιάζει κάτι που δεν φαίνεται. Ναι, και δεν το ισχύει. Αν και η trail κάμερα έχει και night vision πάνω. Ναι, Ναι, και βλέπεις Οπότε καλά. η night vision είναι καλύτερα. Γιατί με το πολύ φως λαλούν ότι είναι δύσκολο να καταγράψεις οντότητες. Ναι. Άμα χτυπά φως πάνω. ναι, και να το ξαναπούμε ότι ο αέρας δεν το επηρεάζει. Δοκιμάσαμε το Παιδιά, και δεν το επηρεάζει καθόλου. όχι μόνο δεν το επηρεάζει ο αέρας, δεν έχει αέρα. Είμαστε μέσα σε βουνό. Ναι, είναι χέρα. Αλλά τα δέντρα, Όχι, κουνιέται φίλο, τίποτα. τίποτε. ρε. Πάμε. Και στο πάτωμα θέμα. Ναι, So, κινείται χαμηλά στο πάτο. ναι. Α, είναι από εδώ το τέτοιο. Όχι, δεν είναι. Κινούμεται η ζωγραφία η άλλη με τον Τούτη. Ανούμπις. Με τον Ανούμπις. Όχι, ο Ανούμπης είναι που την άλλη. Από εκεί που πάει στο υπόγειο. Εντάξει, είναι εδώ. Κοίτα λίγο. Πήγαινε και αμσκιά, ρε. Πήγαινε να σου κάνω του. Παιδιά, εντάξει, τώρα δεν κατάλαβα τι είναι. Παιδάκι με μάνα. Όχι, παιδάκι με φάντασμα. Ω, γαμώτο, ναι. Wow. Ναι, ρε μάνα. Σύξερα. Εντάξει, ψυχιατρικό τμήμα. Οκ. Συγγνώμη για την ακαταστασία που προκάλεσαν οι βίαιοι ασθενείς μας. Εντάξει, έχει φτιαγμένα όλα. Ναι, εντάξει, τι ωραίο γραφίτι τούτο. Ναι, και η καρέκλα με τα ταινίες φτιαγμένη. Ναι, Γιατί οι ταινίες φαίνονται ότι είναι καινούργιες, όπου λένε να είναι 40 χρονών ταινίες. Η καρέκλα μπορεί να είναι παλιά, αλλά ναι. και τούτο δαμε. Wow. Λογότομο. Tommy, clear your mind. Αφήσει και καθρέφτες. I want to live. Πολύ καλή δουλειά μου. Α, ξέρετε τι άκουσα. Τι. Άκουσα ότι επειδή το μέρος ήταν full, ξέρεις, ήταν τραγική ιστορία, πιάσαν μια Ρωσίδα ή Βουλγάρα, νομίζω, καλλιτέχνηδα. Να, αφού αυτό το μάτσο από κάτω. Ναι, τώρα έκανα κλικ. Σύξερα, Και είπαν της, Ρωσία. με εκείνη, Γράφει Ρώσι. του της, είπαν της να γεμώσει το μέρος με ζωγραφιές για να γίνει σαν γκαλερί. Εν το τέλειωσε ποτέ. Ο σκοπός της ήταν να γεμώσει όλο το νοσοκομείο. Απίστευτη αλήθεια. Ναι, δεν το δαμε. Ήξερα να δω τι έλεγες και δεν καταλαβαίνα τι ήθελες να δεις. Λοιπόν, ας πούμε, can you see? Παιδιά πάντα και παίζουμε χώρο και Ναι, ναι, ναι. ένα χώρο και Εξαιρετική δουλειά, πραγματικά. Μη σαμπός. είναι μια στέγη κατεβασμένη. Μπορούμε να πούμε με αυτό.
να μπει το πόδι. Προσέχει. Είναι διάτρο. Ακούετε φωνή. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Άκουσες θες? Ναι, εγώ άκουσα πρώτα έναν άντρα να λαλεί. Και μετά κάποια γυναίκα να μιλά μαζί του. Ναι, και εγώ έτσι τι άκουσες? Άκουσα έναν άντρα να λαλεί. Και μετά μια γυναίκα να μιλά μαζί του. Συνομιλίες. Δεν ήξερα να πεις μπροστά. Αυτό που σου πάει. Γιατί σκέφτομαι και συζήτηση αμέσως και να φορείς φανάρια έτσι. Έχει φώτα από εκεί. Καλησπέρα. Hello. Καλά εσείς? Καλά. Ναι. Ναι. Είσαι το YouTube. Όχι, δεν έχει πρόβλημα. Είναι δικό μου αυτό το πω. Λοιπόν, παιδιά, τελικά οι φωνές που ακούσαμε και τα λοιπά ήταν... Ναι, ακούσαμε. Ήταν κάτι άλλα παιδιά που ήρθαν δάμε. Και κάνουν urban exploring τα παιδιά. Όχι στο YouTube, κάνουν το για την κάβλα τους. Και πολλά καλά κάνουν. Γιατί είχαμε το φόκους. Ναι. Ήταν Σαμαρίες. Τι εσύ? Ναι. Μπορούμε να έχουμε ξεκαθαρές απαντήσεις. Υπάρχει κάποιο θέμα με μαθηνάς? Όχι, πες μας. Πες μας. Είμαστε εδώ με σεβασμό, δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε. Άκουσες το? Ακούσαμε, ναι. Ναι, ρε. Ναι, ξανέ. Μπορείτε να μου μιλήσετε ξεκάθαρα?
Άμα θέλετε να μας δείξετε την παρουσία σας, πλησιάστε το μηχάνημα που είναι μπροστά. Πόσα άτομα είστε? Ξέρουμε ότι έχει χαθεί πάρα πολλοί κόσμος σε αυτό το μέρος πριν αρκετά χρόνια. Δεν ήρθαμε ούτε να ενοχλήσουμε, ούτε να κάνουμε κακό. Είμαστε εδώ με σεβασμό. Δεν είναι. Φανταζόμαστε ότι υπάρχουν πολλά πνεύματα παντρευμένα σε αυτό το χώρο. Ωραία, θέλει κάποιος ή κάποια ή κάτι να μας μιλήσει. Ξέρεις. Τυχαίνει να επικοινωνεί με κάποιον που ήταν ασθενής στο σημερινό νοσοκομείο. Εάν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτό το χώρο, πλησιαστείς και είπε ότι το έχουμε μπροστά μας. Δεν θα μας κάνει κακό. Δεν θα μας δείξει εμάς ότι υπάρχει μια παρουσία εδώ. Έτσι. Μπορείς να μας μιλήσεις ξεκάθαρα? Λίγο. Άκουσα μια φρυσάνα κυπριακή. Ωραία, θέλεις να φύγουμε να πάμε κάπου αλλού στο κτίριο να μας δείξεις κάτι? Πώς είναι αυτό? Δεν ευκαινεί κάποτε σπίτι, πώς ξαναγάμε δέστες. Ξέρεις να πάμε στο κεντρικό δωμάτιο. Α, καλό. Ναι. Θα συνδέσει. Θα σου πεις λίγο, αλλά δεν σου πειράζει, γιατί πώς θα το κάνω. Λοιπόν, παιδιά, ετοιμαζόμαστε να πάμε στο υπόγειο. Οπότε, να αλλάξουμε θέση την Night Vision όπως είχαμε μπει στην αρχή. Πρώτα έβλεπε το διάδρομο. Να τη βάλουμε να βλέπει άλλο μακρύ διάδρομο και να κατεβούμε κάτω. Οκ. Βάλαμε την Night Vision για να βλέπει τη συγκεκριμένη καθόλου τρομακτική ευθεία. Καθόλου. Χαλαρά. Περίπατο στο πάρκο. Είμαστε στο κεντρικό δωμάτιο από ό,τι είδατε και πριν. Απίστευτο. Τρελός χώρος. Να τη βάλουμε. Εντάξει, γράφει. Ωραία, πάμε. Πάμε στο υπόγειο. Προς τα που είναι.
Να πάω πρώτος. Όχι. Απλά είναι υπόγειο, ρε πέλε. Τι έχει πω. Α, καλά. Λοιπόν, θα βγαίνεις έξω. Τώρα τούτα που ζωγραφίσαμε μετά τούτα. Αλλά θέλω να δείξουμε μέσα. Να βάλω το χέρι μου μέσα. Ωραία, από ό,τι βλέπετε στο συγκεκριμένο δωμάτιο είναι κάτι σαν λεβιτοστάσιο, ναι. Λογικά είναι κεντρική θέρμανση. Ναι, έτω, έχει και εντυπώσιτον τώρα το είδα. Boiler θερμοσύφωνα. Ωραία. Επειδή σας έδειξαμε το υπογείο στο βίντεο, τούτο είναι το καλύτερο άκυρο. Ήταν να πω είναι η καλύτερη κατάσταση σε ταβάνι. Επικίνδυνο. Πάνω, σοφίτα, πατάρι. Τα μέσα. Έτω. Δεν γράφιτι. Είχα 5 μωρά στο συγκεκριμένο δωμάτιο 11-11 το 2000. Δεν ξέρω αν ισχύει ή αν είναι αλήθεια. Μα το 2025 χρόνια. Δεν στέκει ρε. Δεν στέκει γιατί καταλήφθηκε προς το τέλος του 80 ή μέσα του 80. Ναι. Άρα νομίζω δεν στέκει. Απλά είδαμε για να σε ανατριχιάσει. Καταφέρνει τα πάντως, αν δεν ξέρεις την ιστορία. Ήρθαμε στο υπογείο να κάνουμε έναν επιρροφή, να φωτογραφίσουμε. Είναι ησυχία, αρκετή ησυχία. Σταθείτε στα παιδί. Τώρα βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο με σεβασμό. Ξέρουμε τι ήταν ο χώρος και θέλουμε να μάθουμε αν υπάρχει κάποιος ή κάτι που θέλει να επικοινωνήσει μέσω της συσκευής που κρατάω στα χέρια μου. Καλησπέρα, είμαι ο Μιχάλης. Ξέρουμε ότι χαθήκανε αρκετά άτομα σε αυτό το χώρο. Υπήρχαν και μωρά ανάμεσά τους. Καλησπέρα, είμαι η Μερή. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω πόσες ψυχές χαθήκανε σε αυτό το χώρο και αν μπορείτε να μας μιλήσετε μέσω αυτής της συσκευής. Εγώ είμαι ο Τζόνας. Ξέρω να το πω αλλά είναι καλό να λαλούσει. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο με σεβασμό. Με σεβασμό. Με σεβασμό. Το χώρο με σεβασμό. Ξέρουμε. Εγώ άκουσα κάτι πώς. Κι εγώ. Ακουστείς να έπαιζε κάτι. Εγώ να ακούσω τίποτα. Άκουσα την αλήθεια. Νομίζω έπαιζε ένα από τα ξύλα ή κάτι σίδερο. Σε μικρό μεταλλικό. Ας μην το ακούσουμε στο υπόγειο. Ναι.
Αυτή τη στιγμή, guys, κατευθυνόμαστε πάνω, όπου θα κάνει η Μέρη Estes Method. Το λοιπόν, παιδιά, η Μέρη ετοιμάζεται να κάνει Estes Method. Ναι, το πρώτο Estes της Μέρης. Έχουμε REM-pod, ναι. Έχουμε EMF. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, βάλω τα, μιλάτε μου και να σας πω να σας απολύω. Ναι. 1, 2, 3, ακούεις μας? Όχι, εντάξει. Άρα μπορούμε να ξεκινήσουμε. Βρίσκεται κάποιος ή κάτι σε αυτό το δωμάτιο που είμαστε? Πώς? Μήπως θέλει κάποιος να επικοινωνήσει μέσω της συσκευής που ακούει η Μέρη τις ομιλίες στα αυτιά της? Είμαστε σε αυτόν το μέρος με σεβασμό και οποιαδήποτε ψυχή θέλει να μιλήσει μπορεί να το κάνει τώρα. Γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ. Ξέρουμε, χαθήκαν κάποια άτομα εδώ πέρα. Υπήρχαν και μωρά ανάμεσά τους. Έτσι νομίζεις? Τι νομίζεις? Υπήρχαν... Σκάσε. Wow. Γιατί μιλάς έτσι? Έτσι. Έτσι. Πώς είναι? Δεν θέλεις να είμαστε σε αυτό το χώρο? Είμαι ο Μιχάλης και είναι ο Τζόνας. Μέρη, Μέρη. Ναι, η Μέρη ακούησε στα αυτιά της. good luck. Καλή τύχη με τι πράγμα? Γιατί να σιωπήσουμε? Ενοχλούμε σε? Yes. Οπότε θέλεις να φύγουμε από το χώρο? Help. Πώς μπορούμε να σε βοηθήσουμε? Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Τζόνας. Ναι, εγώ είμαι ο Τζόνας. Είπαμε τα ονόματα μας πριν κάτω στο υπόγειο, γνωριστήκαμε. Θέλεις να μας πεις τι μπορούμε να κάνουμε να βοηθήσουμε? Breathe. Breathe. Μπορεί να σημαίνει και κάτι άλλο τούτο. Που δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν Τι καλά. κάνεις? Εγώ είμαι καλά. Εσύ? Που δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν λόγω του αμιάντου. Breathe, λάλη. Πηγαίνουμε κάτω. Θέλεις να ξαναπάμε στο υπόγειο δηλαδή? Go. Δεν πάω που πότε. Δαμέ θα είμαστε. Γιατί θέλεις να φύγουμε? Έγινε κάτι κακό στο συγκεκριμένο χώρο? Αν θέλεις τόσο πολλά να πάει κάποιος που μας στο υπόγειο, πλησιάσε τη συσκευή που είναι μπροστά από τη Μέρη. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή? Ναι. Θέλεις να... Φύγετε. Go. Γιατί να φύγουμε? Because. Ήρθαμε με καλό σκοπό σε αυτό το χώρο, με σεβασμό. Δημήτρης. Ποιος ήταν ο Δημήτρης? Μήπως επικοινωνούμε με κάποιο Δημήτρη? Εγώ ήμουν. Μπορείς να μας πεις πόσο χρονών ήσουν, Δημήτρη? Ναι. Ωραία. Πόσο χρονών ήσουν? Μπορεί. 8. 8. Μπορεί.
Οπότε, Δημήτρη. Ναι. μήπως ο Δημήτρης που ήταν παιδάκι έχασε τη ζωή του στο συγκεκριμένο νοσοκομείο. Πώς, Δημήτρη. Μπορείς να ακουμπήσεις τη συσκευή που έχει μπροστά τη σημερή Νο. ή τη συσκευή εδώ δεξιά, με τα φωτάκια. Δεν θα σου κάνουν κακό. Έχεις την ίδια με να σβήσεις το κεράκι. Μπορείς να παίξεις όσο θες με τα μηχανήματα που έχουμε γύρω, απλά κάνουν θόρυβο και ανάβουν λαμπάκια, δεν θα πάθεις κάτι. Εμίλουν. Οκ. Είχε πολλές απαντήσεις. Ευκάλε τα δύο. Εύκολο νόημα, ναι. Εγώ το μόνο πράγμα που έχω εντυπώσει είναι το ότι όσο έντονα λαούσα συντονώνα Δημήτρη. Συνέχεια Δημήτρη. Και λες και χάσει συνομιλία μεταξύ τους στο ένα με το άλλο. Ήταν Δημήτρη τι, ναι, κάτι άλλο που Ερώτησα αν μιλούμε με κάποιον Δημήτρη, είπες ναι. Και ρώτησα πόσο χρονών ήταν ο Δημήτρης, είπες 8. Ήταν απευθείας μόλις ερώτησες. Να το δεις και το footage, ήταν 1-2 δευτερόλεπτα μετά. Οπότε δεν ερώτησες κάτι άλλο και μετά είπε το 8. Όχι, η τελευταία μου ερώτηση ήταν πόσο χρονών ήσουν και είπες ναι 8 ή 8 σκέτον, κάτι έτσι. Έχουμε το βίντεο. Το REM δεν χτύπησε καθόλου, το EMF κάτι έπιε να κάνει και κατάλαβα ότι με το που γυρίσω την κάμερα πάνω σε κάτι, σταματά. Σαν να ξέρουν πολλές οντότητες ότι βγάλουμε βίντεο. Το που μου είναι ότι το πάνω Δημήτρη, τα συνομιλία. Δημήτρη, είχα κάτι άλλο, αυτή μου κάτι δεν με κάτι. Πολλά παραξένα. Έμεινε ένα πράγμα στην έρευνα μας. Να βγάλουμε Polaroid. Συμφωνώ. Συμφωνάς? Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα βγάλουμε μια φωτογραφία Polaroid. Στο δωμάτιο που χτυπούσε το REM pod στην αρχή και κάπου στη μέση της έρευνας μας, ήμασταν μακριά, είχαμε την τρέιλ να καταγράφει όπου ήταν να το δούμε, αλλά χτυπήσε το REM pod μόνο. Το REM pod δεν χτυπά αν δεν το πλησιάσεις. Ξεκάθαρα, δεν το πλησιάζει κάτι, ούτε με αέρα, ούτε με σκόνη, ούτε με τίποτα. Ωραία. Οπότε τώρα περιμένουμε να χτυπήσει. Ή περιμένουμε να χτυπήσει, ή αν περάσει πολλή ώρα και χτυπήσει, να βγάλουμε μια Polaroid το δωμάτιο όπου χτύπαν. Έτσι κι αλλιώς, έχουμε το part 2, το οποίο είναι ένα live stream. Οπότε στο live να βγάλουμε και άλλες Polaroid. Για όσους δεν το είδαν το live, να πάνε να το δουν. Είναι στο κανάλι μας, στα live, φρέσκο film, 8 φωτογραφίες. Περιμένουμε λίγο. Γιατί μπορεί να πλησιάσει τη συσκευή με την κεραία που είναι μέσα στο δωμάτιο. Μπροστά μου ακριβώς, κάτω από το παράθυρο. Απλά θα κάνει έναν ήχο, θα βγάλει ένα κόκκινο φωτάκι, δεν θα σε επηρεάσει. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή που είναι εκεί μπροστά. Σε παρακαλώ. Ξέρω ότι μπορείτε να το κάνετε, τι μπορείτε, γιατί το κάνετε πιο πριν. Οπότε όποιος ή όποια ή ό,τι το έκανε πριν να χτυπήσει, πριν 1-2 ώρες, μπορεί να το ξανακάνει τελικά, ναι. Βρίσκεται κάποιος ή κάτι σε αυτό το δωμάτιο που είναι μπροστά μου. Φεύγουμε το φως που το... Sorry. Φεύγουμε το φως που την Polaroid για να μην καεί. Νομίζω ολοκληρώσαμε την έρευνα μας, ναι. Ναι. Επιτέλους. Είμαστε πάρα πολλές ώρες στο μέρος. Περασμένη ώρα.
αργά τη νύχτα, κρύο. Είμαστε στο πουθενά. Ακριβώς. Η μόνη που μπορεί να πετύχει σε έτσι μέρος είναι μεγάλη ομάδα με ερευνητές όπως πετύχαμε πριν ή περίεργους ανθρώπους. Οπότε, Ισχύει, ναι. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο τέλος της έρευνας. Τι έχετε να πείτε? δυνατός χώρος, φορτισμένος χώρος. Και τα δυνατός. Κάτι που είπαμε να το πούμε, το part 2 της έρευνας, η συνέχεια της έρευνας είναι live. Θα γίνει, ή μάλλον έγινε όταν βλέπετε το βίντεο live. Μπείτε στα live του καναλιού, live έρευνα στο νοσοκομείο του Αμιάντου, όπου θα έρθουμε αύριο μεθαύριο να πιάσουμε όσες πιο πολλές απαντήσεις μπορούμε έξτρα για το μέρος. Τι να πω, ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο. Ευχαριστούμε όσους ήταν μαζί μας. Μιχάλη, σαν που σου φάνηκε? Ήταν πολύ δυνατή έρευνα, ναι. Ναι. Ήμασταν και ώρες, δραστηριότητα. Κουραστήκαμε πολλά. Έχω να πω ότι νομίζω πρώτη φορά φοβήθηκα τόσο πολλά σε ένα χώρο που ήρθαμε για έρευνα. Ελπίζω αύριο να είμαι πιο εντάξει. Που Μακάρι. να είμαστε και live. Οπότε, ναι. Ευχαριστούμε όλους και όλες για τη στήριξη. Περνάτε καλά, να προσέχετε. Θα πούμε στην επόμενη έρευνα, βίντεο, live, ποιος ξέρει. Ναι. Bye. Bye σας. Bye bye.